Κάμερα. Action. Βρίσκομαι εδώ, στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Αθηνών Σπύρο Λούι, με την αγαπημένη μου Κρέτα Λιμπεροπούλου. Ένα όνειρο που γίνεται πραγματικότητα, παίρνω εγώ συνέντευξη στην Κρέτα. Δηλαδή, τι να πω. Αλήθεια, αυτό ήταν το όνειρό σου. Ήταν. Και το δικό μου ήταν να μου πάρεις εσύ συνέντευξη μια μέρα. Ταυτιστήκαμε. Σε ευχαριστώ πολύ, με τιμάς πολύ. Αρχίζω λοιπόν τις ερωτήσεις, έτσι με εμπνέεις και πάρα πολύ. Κάνε μία και εγώ θα απαντήσω σε όλα. Λοιπόν, θέλω να μου συμπληρώσεις την πρόταση. Τρίαθλο για εμένα είναι... Λατρεία. Αγαπημένος μου αγώνας τριάθλου είναι... Αυτή που δεν τρέχω. Τέλεια, λοιπόν, και θέλω να μου πεις, επειδή είσαι σε πολλά τερέν στον αθλητισμό, παρουσιάστρια, αθλήτρια σκητάλης, γιατί είσαι και σε δύο τερέν και σε αυτό. Θέλω να μου πεις λοιπόν από όλα, ποιος ρόλος είναι ο αγαπημένος σου, δύσκολο νομίζω. Καθόλου δύσκολο, πολύ εύκολο. Ο ρόλος της μαμάς που βλέπει τα παιδιά της να τερματίζουν. Τέλεια, υπέροχο, μας συγκινείς πολύ. Επίσης υπάρχει και η ομάδα αθλήτριες, σωστά, η οποία ποια είναι ο ρόλος, θέλω να μας πεις, να μας ενημερώσεις. Είναι ότι οι γυναίκες όταν βρισκόμαστε μεταξύ μας δίνουμε πολύ δύναμη μία στην άλλη και πολύ καλά κάνουμε. Γιατί μπορούμε. Έτσι ακριβώς. Πώς βλέπεις λοιπόν τον ανταγωνισμό στις γυναίκες στο τρίαθλο στα τελευταία χρόνια, έχει ανέβει ο πληθυσμός στις γυναίκες στους αγώνες. Καλά, δεν το συζητώ δραματικά. Ειδικά στην Ελλάδα, οι γυναίκες τριαθλήτριες έχουν εκτοξευθεί. Αλλά επειδή λέμε για τις γυναίκες, λέμε για ότι μία βοηθάει την άλλη, λέμε πολλά για τις αθλήτριες και καλά κάνουμε. Και όλοι σε αυτή την ομάδα πραγματικά υπάρχει μία αλληλοϊποστήριξη, αλληλοβοήθεια. Να πούμε και ένα πράγμα, ότι χωρίς τα αγόρια μας όλα αυτά δεν θα μπορούσαμε να τα κάνουμε. Ευχαριστούμε καταρχήν τα αγόρια μας. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Θέλω να μου πεις, επειδή οι γυναίκες και εμείς έχουμε λίγο τα θέματά μας με το styling, με την εμφάνισή μας, ακόμα και στους αγώνες, έτσι δεν είναι. Καλά, δεν το συζητώ. Είναι πολύ βασικό. Οπότε δίνεις βάση και στο styling και στην εμφάνιση πριν τον αγώνα. Και αν ναι, θέλω να μου πεις έτσι, τι κάνεις πάνω σου για να δείξεις πιο όμορφη στον αγώνα. Ένα πράγμα. Black Mile, τίποτα άλλο. Τέλεια. Υπέροχη πάσα λοιπόν, υπέροχη. Να ρωτήσω, πες μου το αγαπημένο σου προϊόν Black Mile. Το αγαπημένο, εντάξει, τώρα είναι μονόδρομος αυτή η απάντηση, γιατί Black Mile μας έκανε τη χαρά και την τιμή να μας φτιάξει το try suit για τις αθλήτριες, οπότε δεν μπορώ να πω. Το υπέροχο μαύρο ροζ, σωστά. Ναι, με το φούξια δυναμισμό και αυτό βέβαια είναι το αγαπημένο μας από όλα. Όχι, δεν αγαπάμε και τα άλλα πολύ, αλλά εντάξει, το try suit αθλήτριες είναι επικό. Τέλεια. Και τελευταία ερώτηση, θέλω να μου πεις ποια είναι η σχέση σου με το ΆΚΑ. Προπονείσαι καθόλου εδώ, έχεις αναμνήσεις έτσι και από τους Ολυμπιακούς Αγώνες ή κάτι τέτοιο. Είναι μια σχέση τρόμου. Βαδίζω πολύ συχνά στο ΆΚΑ, προπονούμε πολύ συχνά στο ΆΚΑ, τρέμω την ώρα που πρέπει να πάω στο ΆΚΑ, αλλά τι να κάνουμε, είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πολύ. Και άλλη μια ερώτηση. Ποιο θεωρείς πώς να το πω, το νεότερο ταλέντο στην παρουσίαση τριάθλου. Το νεότερο ταλέντο στην παρουσίαση τριάθλου είναι η Έλενα Γάτζου. Καμία άλλη, παιδιά.